Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Σήμερα εγκαινιάζουμε μια νέα σειρά στο κανάλι μου που θα ονομάζεται Ιστορική Αναδρομή Ιστιοπλοϊκών Σκαφών και του εξοπλισμού τους. Στόχος θα είναι να κάνουμε μια ιστορική αναδρομή στις διάφορες εταιρείες παραγωγής ιστιοπλοϊκών σκαφών και εξοπλισμών για αυτά και την εξέλιξή τους στον χώρο της ιστιοπλοείας. Αν σας αρέσει η ενότητα αυτή, κάντε ένα like και ένα share, καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Γράψτε επίσης στα σχόλια όσοι γνωρίζετε εταιρείες από Ελλάδα που δραστηριοποιούνται στο χώρο ή δραστηριοποιούνται ακόμη που θα θέλατε να δημιουργήσω βίντεο για την ιστορική τους αναδρομή. Στο πρώτο αυτό βίντεο θα μιλήσουμε για τη Jeannot. Το 1957, ο Henry Jeannot, ήδη παθιασμένος με τα αεροπλάνα και τα αυτοκίνητα, είχε μόλις ανακαλύψει ένα ολοκαίνουργιο πάθος για το μηχανοκίνητο σκάφος. Αυτό το πάθος ξεκίνησε καθώς έβλεπε τα σκάφη να περνάνε έξω από το παράθυρό του. Αμέσως, στο Les Harbors της Γαλλίας, όπου ήταν το κατάστημα σιδηρικών του πατέρα του, άρχισε να κατασκευάζει μια ξύλινη γάστρα με την οποία συμμετείχε στον 6ωρο αγώνα του Παρισιού, το μεγαλύτερο εθνικό αγώνα εκείνη την εποχή. Ήταν ο πρώτος που πέρασε τη γραμμή και αυτό το πρώτο αποτέλεσμα ενισχύει τον ενθουσιασμό του. Έτσι, η ναυπήγηση σκαφών θα γίνει το επάγγελμά του. 1958 και το ναυπηγείο κατασκεύασε το πρώτο του κήτος από γυαλοβάμβακα. Αυτό το νέο υλικό, ένα προϊόν πετροχημικών, δημιούργησε μια τεχνολογική ανακάλυψη χωρίς προηγούμενο. Στην αρχή κατασκευάζανε 3 σκάφη την εβδομάδα. Ήταν όλα χειροποίητα. Κατασκευάζανε τα πάντα από ξύλινα προπλάσματα, από την καρίνα μέχρι τις νευρώσεις. Ήταν απαραίτητο να αποδειχθεί στους πελάτες ότι ο γυαλοβάμβακας θα είχε εξίσου καλή απόδοση με το ξύλο. Το πρώτο μοντέλο ονομαζόταν Sport Polyester. Μετά ήρθε το Mirage και το Prelude. Ο πολυεστέρας έγινε το υλικό της επιλογής οριστικά. Το 1963 είναι πλέον γεγονός. Το πρώτο μηχανοκίνητο σκάφος γραμμής παραγωγής, το Seabird. 1964. Το ναυπηγείο Jeannot παρήγαγε τα πρώτα ιστιοπλοϊκά με το Allies. Μια πραγματική επιτυχία. 1970. Η χρονιά που σηματοδότησε την αρχή του εκδημοκρατισμού της ιστιοπλοείας και η παραγωγή σκαφών ανέβηκε. Την ίδια χρονιά η Jeannot λάνσαρε το υπέροχο Love και το Sangria. Αυτό το τελευταίο μοντέλο σημείωσε τεράστια επιτυχία, εξασφαλίζοντας τη θέση του Jeannot ως ηγέτη στην αγορά, το σχεδιασμό και την κατασκευή ιστιοπλοϊκών σκαφών. Πουλήθηκαν 3.000 σκάφη. 1976 και η Jeannot λαμβάνει μέρος στον αγώνα Single-Handed Transatlantic Race with a Melody, με τον Yves Olivo στο τιμόνι. Αυτό το σημαντικό γεγονός έδειξε πολύ απλά ότι ένα μοντέλο σκάφους παραγωγής θα μπορούσε να διασχίσει τον Ατλαντικό με ένα άτομο μόνο. Ακριβώς όπως είχε κάνει ο Eric Tabarly. Επίσης, Αύγουστο-Σεπτέμβριο του 1976 λάνσαρε το σκάφος Flirt, ένα μοντέλο 6 μέτρων. Φαίνεται συμπαγές, καλοφτιαγμένο και πολύ ικανοποιητικό από όλες τις απόψεις. 1980. Το ναυπηγείο Jeannot λαμβάνει μέρος σε αγώνες μηχανοκίνητων σκαφών δίπλα στην εταιρεία Transport Gravalo. Για αρκετές σεζόν, τα καταμαράν Formula 1 Inshore, Formula 3000 με κυβερνήτη τον Michel Rouge θα επιβάλλονται ως οι κυρίαρχοι σε όλες τις πίστες. Με το ισχυρότερο κήτος του Kevlar ανησύχησαν σοβαρά όλους τους ανταγωνιστές της εποχής. Την ίδια χρονιά είναι και το ξεκίνημα του νέου μοντέλου μηχανοκίνητου σκάφους, το Cap Camarat. Το πνεύμα της σειράς Cap Camarat γεννήθηκε με το Cap Camarat 575. Ονομάστηκε το 4x4 των θαλασσών. Οι ναυτικές τους ιδιότητες ήταν τέτοιες που έγινε θρυλικό. Σήμερα, η σειρά Cap Camarat έχει γίνει διεθνής αναφορά στα μηχανοκίνητα σκάφη για αθλητισμό και αναψυχή. Το 1981, η Jeannot κέρδισε τις 3 πρώτες θέσεις στο Rally Niamey Bamako, ένα τεστ αντοχής που κάλυψε 2.000 χιλιόμετρα. Ειδικά κατασκευασμένο από Kevlar, το Cap Camarat Nicker 510 ήταν ο μεγάλος νικητής αυτής της αφρικανικής περιπέτειας, με τον Gerald Daboville. Την ίδια χρονιά, το Club Med επέλεξε τα Jeannot για να ανεφοδιάσει το στόλο των μηχανοκίνητων σκαφών του για θαλάσσιο σκι. 1982.
η Jeannot γίνεται αποκλειστικός προμηθευτής για τον ιστιοπλοϊκό γύρο de France. Μεταξύ 1982 και 1998, η Jeannot ήταν ο αποκλειστικός προμηθευτής του Sailing Tour de France, με 3 γενιές ιστιοφόρο. Το Rouge Royal αντικαταστήθηκε το 1984 από το Selection. Επίσης, το 1982 δημιουργείται και η JTA, Jeannot Techniques Avances, αποτελούμενο από άντρες και γυναίκες παθιασμένους με την αγωνιστική ιστιοπλοεία και τις κατασκευές υψηλής τεχνολογίας. Αυτό το εργαστήριο ανέπτυξε περίπου 50 πρότυπα, όλα τα σκάφη αγώνων υψηλής τεχνολογίας, Formula 40S, Maxi Multi-Hearts, 60 foot trimarans, Toner, καθώς και τα σκάφη για το The American's Cup, το The Globe Challenge κτλ. 1983 κυκλοφόρησε το Sun Kiss. Γίνεται γρήγορα σημείο αναφοράς μεταξύ των άλλων ιστιοπλοϊκών. Το 1984 η κατασκευή του Flery Micon 7, του μεγαλύτερου καταμαράν που κατασκευάστηκε ποτέ εκείνη την εποχή, ήταν προϊόν της όμορφης σχέσης μεταξύ της Flery Micon, της Jeannot και μεγάλων κυβερνητών, όπως ο Philippe Poupon. Το Flery Micon 8, 9, 10 και 11 θα κέρδιζε πολλούς τίτλους συμπεριλαμβανομένου του Route Durhan, single-handed υπερατλαντικός αγώνας του 1986 και το ρεκόρ υπερατλαντικής ιστιοπλοείας το 1987. 1985 κατασκευάζεται το πρώτο Lagoon καταμαράν. 1987 και η Jeannot ενδραιώνει τη διεθνή ηγεσία της στον κόσμο των αγώνων κινητήρων σκαφών, καταρρίπτοντας παγκόσμια ρεκόρ ταχύτητας με κινητήρα μοντέλου παραγωγής 170,21 χιλιόμετρα ανά ώρα και αντοχής για 24 ώρες. Η Jeannot συγκέντρωσε νίκες στον 24ωρο αγώνα της Ρουέν 4 φορές, στον αγώνα 6 ωρών του Παρισιού, καθώς και στη Μεγάλη Βρετανία και στη Σιγκαπούρη. 1989 γέννηση του πρώτου Prestige, σχεδιασμένο από την Caroni Design. Κέρδισε αμέσως τις καρδιές με το σύγχρονο στυλ και τις εξαιρετικές ναυτικές του ιδιότητες. Αυτή η εκτόξευση σηματοδότησε την άφιξη του Jeannot στην αγορά των πολυτελών μηχανοκίνητων yacht. Σήμερα, πάνω από 2.500 μηχανοκίνητα yacht Prestige κάνουν κρουαζιέρα στις 7 θάλασσες. Το 1990, η Florence Arthur πέτυχε ένα απίστευτο αγώνα και πέρασε τη γραμμή με προβάδισμα μπροστά από τους Flery Micon και RMO. Είναι ένα hard trick της Jeannot, η οποία έβαλε τα 3 σκάφη στο βάθρο. Το σχέδιο Jeannot 1 JOD αντικατέστησε το Selection το 1991 ως το επίσημο σκάφος του Sailing Tour de France. Το 1995 η Jeannot κάνει την εμφάνισή της στον κινηματογράφο. 2 αντίγραφα του Pierre Ferstier δημιουργήθηκαν για να καλύψουν τις τεράστιες ανάγκες παραγωγής της αμερικάνικης ταινίας Waterworld με τον Kevin Costner. Το 1995 επίσης γεννιέται το Sunfast Racing, Racer Cruiser. Το πρώτο Sunfast έκανε τον τεπούτο του με την παραγωγή του Sunfast 52, ενός Jeannot Racer Cruiser ιστιοπλοϊκού που σχεδιάστηκε από τον Philippe Bryan σε συνεργασία με τον Philippe Poupon. Καθώς επίσης τα ναυπηγεία Jeannot εντάσσονται στον όμιλο Beneteau. Αυτή είναι επίσης η χρονιά που οι Microcar, οχήματα που εξαιρούνται από άδεια, και οι Lagoon καταμαράν εντάσσονται στον όμιλο. Το 1996 δημιουργείται η Jeannot American στις Ηνωμένες Πολιτείες. Με τη σειρά σαν Odyssey, η δεκαετία του 2000 έβλεπε δυναμική ανάπτυξη σε μια σειρά ιστιοπλοϊκών σκαφών με τις χαρακτηριστικές ιδιότητες του Jeannot: κομψότητα, άνεση, καινοτομία και αξιοπλοεία. Το 2005 το εργοτάξιο που είναι αφιερωμένο σε μεγάλες μονάδες Jeannot αναπτύσσεται. Η Jeannot έχει έτσι τη μεγαλύτερη τοποθεσία παραγωγής σκαφών αναψυχής στον κόσμο, η οποία καλύπτει 40 εκτάρια. 2008 η Jeannot λασάρει το Sunfast 3200, ένα ιστιοφόρο που σχεδιάστηκε από τον Daniel Andrew, το οποίο ψηφίζεται ως σκάφος της χρονιάς. Το 2011 δημιουργείται η θυγατρική Asian Pacific Jeannot στο Hong Kong. Το 2013 η Jeannot ανακοινώνει το 18ο μοντέλο Sunfast με το νέο Sunfast 3600. Χωρίς αμφιβολία, αυτό το νέο ιστιοφόρο είναι μια εξαιρετική προσθήκη σε μια εντυπωσιακή οικογενειακή σειρά. Επίσης, η ομάδα αγώνων Donfec, για τον οποίο είναι ο επίσημος προμηθευτής η Jeannot, εκπροσωπεί την Κίνα στον αγώνα Volvo Ocean Race. 2014 και η Jeannot προσφέρει το πρώτο σκάφος παραγωγής πάνω από 60 πόδια, το Jeannot 64.
Είναι ένα τολμηρό στοίχημα που έγινε δυνατό από την εμπειρία και τις δεξιότητες των εργαζομένων της Jeannot, το οποίο ανταμείφθηκε από την πολύ θερμή υποδοχή από τους πελάτες. Η εταιρεία αντλεί από το 1957 την επιθυμία, τον ενθουσιασμό και την αδιάκοπη εμπιστοσύνη του κοινού της. 2015 και η Jeannot ακόμα στον αγώνα. Τα Sunfast καταλαμβάνουν το βάθρο της Τρασκουάτρα σε 3 από τις 4 κατηγορίες. Πολύ καλά αποτελέσματα για αυτό το εύρος που συνδυάζει ταχύτητα, απόδοση και τεχνολογία. 2016. Η Jeannot έχει γίνει βασικός παίκτης στην αγορά εσωλέμ βιομηχανοκίνητων σκαφών. Ανανεώνουν συνεχώς την προσφορά προϊόντων τους και δημιουργούν νέες σειρές προϊόντων που βρίσκουν αμέσως στο κοινό τους. Οι σειρές Liter, Velasco και NC προσφέρουν η κάθε μια το μερίδιό τους στην καινοτομία. 2017. Η Jeannot ξεκινά την παραγωγή στη ΣΥΠΑ του NC895 στη Cadillac του Μίσιγκα. Επίσης, το 2017 η Jeannot σημειώνει ένα σημαντικό χρονικό ορόσημο γιορτάζοντας τα 60 χρόνια ναυπήγησης σκαφών. 2018. Η Jeannot λανσάρει μια θριαμβευτική 8η γενιά με τα Sun Odyssey 440 και Sun Odyssey 490. Αυτά τα νέα Sun Odyssey επωφελούνται από την εντελώς καινοτόμο κυκλοφορία στο σκάφος. Αυτά τα ιστιοφόρα 44 και 49 ποδών είναι τα μόνα στην κατηγορία τους που προσφέρουν ανεμπόδιστη κίνηση επί του σκάφους. Μέσα σε λίγους μόνο μήνες, η Jeannot συγκέντρωσε πολλά βραβεία. 2019. Το Sunfast 3300 Arrives, η νεότερη προσθήκη στην εξαιρετικά επιτυχημένη σειρά Sunfast. Το 3300 είναι το παιδί θαύμα των Vertier και Andrew, των οποίων η συνεργασία εγγυάται υψηλές επιδόσεις και επιτυχία σύμφωνα με διάφορους κανόνες αξιολόγησης. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας είτε θετικά είτε αρνητικά.